σας, παιδιά. Σήμερα ξανακάναμε βίντεο, αλλά θα ξανακάνουμε αυτή τη φορά. Λοιπόν, μην το πείτε πουθενά. Αλλά παιδιά, τώρα είμαστε στο βράδυ, είναι κιόλας. Το βράδυ, άσε να είναι βράδυ, μην βγάλουμε. Εμείς θα βγάλουμε και βίντεο, εντάξει. Γιατί είναι πολύ χρήσιμο για να πάρουμε την πλακέτα που είναι. Και χαρτί. Μην λες πολύ ψέματα. Ψέματα λέει, παιδιά. Αν είχαμε να τη δείξαμε. Όχι, θα την πάρουμε πότε θα έχουμε πολλές συντροφές. Και ακούτε, παιδιά. Ήθελα να σας πω. Βράδυ. Ήθελα να σας πω ότι αυτή τη βέρτα στην αγορά του Μουστάμο. Κανονικά θέλαμε να την αγοράσουμε και την αγοράσαμε. Γεια σας σε όλους. Το σημαντικό, να σας πω κάτι. Αυτή ήταν πολύ τιμή. Και θέλω να σας πω ότι το σημαντικό είναι να κάνετε ένα like, subscribe, εγγραφή στο κανάλι, κουμπινάκι καμπανάκι και τα λέμε. Και μην χάσετε κανένα βιντεάκι μας. Τα λέμε.